μαζί μας την κυρία Μαρία Χριστίνα Τσεκολάδου και την κυρία Μαρία Ζωνακοπούλου. Λοιπόν, η κυρία Τσεκολάδου είναι η υπεύθυνη του τμήματος Μουσείου Μενάκη. Η συμπερίληψη ως συνεργητική πρόθεση και οργανωμένη πράξη στο Μουσείο Μενάκη έχει επιτηρεί το 2012. Από τότε η στόχευση του τμήματος εκπαίδευσης εξελίσσεται, μετακινείται, προσαρμόζεται και μετασχηματίζεται. Με ενθουσιασμό και δυσκολίες, περιορισμούς και λύσεις, με μόνιμες συνέργειες και πολλές ιδέες, οδηγηθήκαμε από το κοινό συχνό. Κάθε φορά στοχεύσαμε τις σκέψεις στην προσέλκυση επισκεπτών που η φύση της δυσκολίας τους, ορατή ή αόρατη, αποτελεί εμπόδιο σε έναν μουσιοτέχνης. Επειδή έμοιαζαν πιο αντικειμενικά αποκλεισμένοι, τυφλότητα και μουσεία που απευθύνονται πρωτίστως στην όραση, απώλεια μνήμης και διαφύλαξη της συλλογικής μνήμης, νοητικές ή μαθησιακές δυσκολίες και πλούτους πολιτισμικών ερεθισμάτων. Δύσκολα, ασυμβίβαστα, για τα οποία θελήσαμε να επέμβουμε, προκλήσεις με τις οποίες θελήσαμε να αναπτυχθούμε. Στη συνεργασία με ειδικούς επιστήμονες, σχεδιάσαμε και υλοποιήσαμε τακτικές πάγιες δράσεις για τη σχολεία ειδικής αγωγής, για τους ενηλίκους με απώλεια όρασης και στη συνέχεια για τους επισκέπτες με νοητική έκδοση. Τα πρώτα προγράμματα για ομάδες μαθητών με μαθήτριες παρουσιάστηκαν στην Ελληνική Συλλογή του Μουσείου Μενάκη και συνέδεσαν τη ζωή στην Ελλάδα των προηγούμενων αιώνων με τις σημερινές εμπειρίες των παιδιών, εντοπίζοντας ομοιότητες και διαφορές με τον σύγχρονο τρόπο ζωής μέσα από δημιουργικές δράσεις. Στη συνέχεια, εγκαινιάσαμε αντίστοιχα προγράμματα στην Ελληνική με θέμα το άτομο και τις σχέσεις με τους άλλους του περιβάλλον, την οικογένεια, τους φίλους, την κοινωνία. Στο Μουσείο των Παιδιών, ο καθημερινός ρυθμός της ζωής των παιδιών πλέχτηκε με τον κόσμο των τεχνολογιών. Το πρόγραμμα Βλέποντας με τις συστήσεις ξεκίνησε το 2014 και απευθύνθηκε σε ενήλικους επισκέπτες με απώλεια όρασης. Η δράση συνεχίζεται αδιάκοπα μέχρι σήμερα και έχουν υλοποιηθεί 65 διαφορετικοί σχεδιασμοί. Μέσα από ιδιαίτερες περιβαλλοντικές διαδρομές, οι συμμετέχοντες γνωρίζουν τις μόνιμες συλλογές του μουσείου, τις περιοδικές εκθέσεις και τα αρχεία, την εμφανή και την αθέατη φωτογραφία. Το 2022, ένα νέο πρόγραμμα ήρθε να προσθεθεί στις δράσεις προσβασιμότητας που προσφέρουν. Είχε έρθει η ώρα για μουσείο, για τους ανθρώπους με δυσκολίες μνήμης ή άνοια στα αρχικά στάδια της νόσου. Με συνέπεια και σταθερό ρυθμό, η πόρτα του μουσείου άνοιξε σε ένα μικρό κοινό, τους ωφελούμενους και τους φροντιστές τους. Στόχος είναι η ενδυνάμωση και η ευεξία όλων. Μέχρι σήμερα το πρόγραμμα έχει πραγματοποιήσει 20 συναντήσεις με διαφορετικό θέμα και περιεχόμενο. Κινητήρια επιθυμία σε όλα όσα μέχρι σήμερα κάνουμε υπήρξε ο επανακαθορισμός των δυνατοτήτων του μουσειακού χώρου, η επανεφέρεση του διαλόγου ανάμεσα στο μουσείο και τους εμπλουτιζόμενους επισκέπτες του και η άμβληση των αντιστάσεων ή των δισταγμών τους. Καθώς οι παραγωγές δημιουργούνται και υποστηρίζονται από τους ίδιους τους ανθρώπους του μουσείου, δίνουν τη δυνατότητα για μια όλο και βαθύτερη έρευνα και επεξεργασία του μουσείου περιεχομένου, ενώ παράλληλα εξασφαλίζουν μια ουσιαστική γνωριμία διαλογίας με τα συγκεκριμένα κοινά. Σημαντική προϋπόθεση υπήρξε από την έναρξη των
κατορθώσει να αποτελέσει μια θετική εμπειρία για όλους. Κρίθηκε απαραίτητη η συμβολή διαφορετικών ειδικοτήτων και έτσι εντάξαμε στην ομάδα εργασίας την αρχιτέκτονα και συνάδελφό μας Κωνσταντίνα Μάνα. Η αξιοποίηση του γραμματικού είδου του μουσείου, η ευαισθητοποίηση και η συνεργασία όλων ήταν για μας ουσιαστική ευκαιρία. Άλλωστε, για μια τέτοια προσπάθεια, ολόκληρο το μουσείο καλείται να συνδεθεί και να λειτουργήσει ως ένας ενιαίος οργανισμός υποδοχής. Θελήσαμε το έργο να προκύψει οργανικά από τον ίδιο το φορέα για να αντικατοπτρίζει την ταυτότητά του και να μπορεί να αποδώσει το περιεχόμενο και τα συμφραζόμενα μέρη. Με αυτόν τον στόχο, προχωρήσαμε στο σχεδιασμό ενός εκπαιδευτικού υλικού που θα λειτουργούσε ως εργαλείο για την εξειδικευμένη πρόσληψη, κατανόηση και έκφραση. Η αρχική σκέψη μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα πολυμορφικό περίγραμμα που θα προκαλούσε το ενδιαφέρον, θα επέτρεπε την προσέγγιση, την κατανόηση και τη σύνθεση των γνωσιών μέσα από ερμηνευτικές προτάσεις. Όλα ξεκίνησαν λοιπόν από ένα μοτίβο. Μέσα στο μοτίβο, τα μουσικά θέματα αναλύθηκαν και ανασυνδέθηκαν για να συναντήσουν τα πολλαπλά δεδομένα των διαφορετικών κοινών επισκεπτών, προσφέροντας μια μορφή πολυστηριακών λογισμάτων που σχεδιάστηκαν νομικά και σε συνομιλία με τα εκλεγμένα αντικείμενα. Κεντρική επιδίωξη ήταν η ελεύθερη και αβίαστη επιλογή όλων των μελών μιας οικογένειας με το μουσιακό περιβάλλον, με αυτονομισμό και χωρίς τους περιορισμούς ενός δομημένου εκπαιδευτικού προγράμματος. Τα θέματα που επιλέξαμε λειτουργούν ως στάσεις σε μια εξερεύνηση της δημιουργικής συλλογής του Μουσείου Μπενάκη του Λιβουργικού. Ο νοηματικός άξονας αυτής της επιλογής οργανώθηκε με βάση τη καθημερινή ζωή και τέχνη των ανθρώπων στα νεότερα χρόνια. Η καθημερινότητα αποτελεί το νήμα της σύνδεσης του τόπου και του χώρου, του προσωπικού χώρου και του μουσείου, του οικείου και του ανίκειου. Ο χρόνος γίνεται ευαισθητός μέσα από την παρατήρηση του ρυθμού της ζωής, τις εποχές, τις ασχολίες των ειδικών, τα παιχνίδια των παιδιών, την τέχνη και τις τεχνικές, τις διαχωρίζουν και ταυτόχρονα συνδέουν το παρελθόν με το παρόν. Από τα αντικείμενα ξεχωρίσαμε τους περδέκους. Το ροδίτικο υφατό κάλυμα του νηφιάτικου του κρεβατιού που δεσπόζει στον χώρο του μουσείου, με το ύψος και τα χρωματιστά εγκεκριμένα μοτίβα. Για την προσέγγιση του κινηθήκαμε γύρω από τρεις άξονες: την ιστορία του, την υλική του υπόσταση και το νοηματικό του περιεχόμενο. Μια σύντομη υλική αφήγηση μέσω του έργου δίνει την ευκαιρία στους μεγαλύτερους να ακούσουν πληροφορίες για την ιστορία και το πολιτιστικό πλαίσιο του Περβερίου. Ένα αντίστοιχο οπτικό υλικό αποκαλύπτει τη θέση και τη λειτουργία του μέσα στο ροδίτικο σπίτι του 18ου αιώνα. Η υλικότητά του αναπτύσσεται μέσα από το διαστηριακά έθισμα. Υλικά όπως μαντί, βαμβάκι, λινάρι, φυτά που χρησιμοποιήθηκαν για τις βαφές, χρωματιστές κλωστές, φέρνουν τους μουσιακούς παρέες σε επαφή με την πρώτη ύλη. Φάσματα με διαφορετικές υφές προσφέρονται για εξερεύνηση. Ποικίλα υλικά, χρώματα, σχήματα αλλά και μυρωδιές, οι ήχοι του εμφάνιου σε ένα μουσείο υπενθυμίζουν την αίσθησή τους έξω από τις προσφύγες. Όλα μαζί δίνουν αφορμές για παιχνίδι και δημιουργία. Τα μοτίβα της ροδίτικης κουτίνας αναλύονται σε γεωμετρικά και ελεύθερα σχήματα, κινούνται και εμπνέουν τα παιδιά να συνδέσουν με αυτά που καταφέρουν. Ένας λόγος που επιλέχθηκε το Σπερβέι είναι η θέση του στο παραδοσιακό ροδίτικο σπίτι. Είναι αυτό που οριοθετεί το προσωπικό χώρο του κρεβατιού μέσα στο κοινωνικό χώρο μιας μονόπολης κατοικίας. Το νοηματικό περιεχόμενο κατοικημένου περνά μέσα από προτάσεις και κίνηση και σωματική έκφραση που παροτρύνουν μικρούς και μεγαλύτερους να αποδώσουν χωρίς λόγια ενέργειες όπως δημιουργώ με τα χέρια μου, υφαίνω και εδώ, κοιμάμαι, ξυπνώ, αλλά και έννοιες όπως μέσα, έξω, ημέρα, νύχτα, φως, σκοτάδι. Με ανάλογο τρόπο αποκαλύψαμε και τα υπόλοιπα επιλεγμένα αντικείμενα που εντάξαμε στο πολιτικό υλικό. Το υλικό δεν είχε αμυγός διδακτικούς ή στενά θεραπευτικούς στόχους. Δεν απαιτείται η διεξοδική και εξαρτητική ενασχόληση με τις προηγούμενες δραστηριότητες. Ανάμεσα στις προτάσεις συμπεριλαμβάνονται ευκαιρίες δομημένης αλλά και ελεύθερης δραστηριότητας.
δίνονται οι προϋποθέσεις ώστε η κίνηση και η ηρεμία να εναλλάσσονται. Οι επισκέπτες μπορούν να επιλέξουν με ευελιξία, ακολουθώντας τα ενδιαφέροντα τα δικά τους, τη διάθεση και τον ατομικό τους χρόνο και τον ρυθμό, χωρίς να υπάρχει ανάγκη συνεχούς μεσολάβησης ή παρέμβασης του ενός στην εμπειρία του άλλου. Ο τίτλος της αποφάσης και της επιλογής μας ανοίξει από την αρχή τη συμβολή της κλινικής ψυχολόγου Ξανθής Καραλάπου, που με σπουδή και εμπειρία στο πεδίο του αυτισμού στηρίχθηκε τη διαδρομή μας. Καθώς σχεδιάζαμε, έγινε ξεκάθαρο ότι το κουτί με τις προτάσεις δεν μπορούσε να επιτελέσει πλήρως το σκοπό του χωρίς ένα περιβάλλοντα χώρο. Θα στεγάσει και θα πολλαπλασιάσει κάθε ιδέα. Η υποδοχή παιδιών και νέων με ευαισθησία στο θόρυβο, την πολυκοσμία, τα πιθανά ερεθίσματα, τους πολλαπλούς περιορισμούς, αποτελούσε την ανέρεση σε έναν βαθμό δεδομένου ουσιακού χώρου. Το στοίχημα δεν θα ήταν απλό και οι περιορισμοί ήταν πάρα πολλοί. Η παρέμβασή μας όφιλε να εξασφαλίσει ένα ασφαλές και ήρεμο περιβάλλον, όπου θα μπορούσε να επιτευχθεί η απαραίτητη συναισθηματική αποφόρτιση, ώστε τελικά να γεννηθεί το ενδιαφέρον για το μουσιακό σύμβολο. Έτσι σχεδιάστηκε ένας σταθμός, ένας χώρος υποδοχής και επιλεγγύβασης, των πραγμάτων έξω από την εκκλησιακή αίθουσα, αλλά και σε άμεση επαφή με αυτή. Ένα περιβάλλον φιλόξενο που θα επιτρέπει την ιδιωτικότητα αλλά και τη συνείδηση. Για πρώτη φορά, μια υποδομή, ενταγμένη στο μουσιακό χώρο, θα λειτουργήσει ως αυτόνομο μουσικό πεδίο, χωρίς την ανάγκη έμψυχης και επισολάβησης από τους ανθρώπους του μουσείου. Επιλέχθηκαν κατασκευές ευαίσθητες και πολυμορφικές που ευνοούν την διάθεση με τον χώρο, αλλά και την επικοινωνία ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας. Υλικά φιλικά και μια ίδια χρωματική παλέτα θα προστατεύουν τους επισκέπτες από τα πιθανά αισθητηριακά ερεθίσματα. Αποσπόμενα στοιχεία με περισσότερη εικόνα, που μπορεί να μεταφέρονται μέσα και έξω από τις αίθουσες, θα επιτρέπουν το πλησίασμα στα αντικείμενα όταν χρειάζεται, αλλά και την επιστροφή στο ήρεμο περιβάλλον του σταθμού για εξεκούραση, κοπνίκη και δημιουργία. Μια σειρά από μελετημένες αφορμές δίνουν το εναρκτήριο ερεθίσμα. Παρακινούν την μετακίνηση των επισκεπτών από το σταθμό προς την ατομική αναζήτηση και την περιήγηση μέσα στις αίθουσες. Εκεί η απορία προκαλεί το ενδιαφέρον και αυτό με τη σειρά του οδηγεί στην αναζήτηση του αντικειμένου. Η εμπειρία του αντικειμένου δημιουργεί ένα νέο ενδιαφέρον και έτσι η διαδρομή επιστρέφει και πάλι στο σταθμό, όπου οι συμμετέχοντες θα μπορούν να βρίσκουν νέους τρόπους για να καθαίνουν στο κάθε θέμα. Τα αισθητηριακά ερεθίσματα, σε συνομιλία με τα μουσιακά, ευνοούν συμβολικές συνδέσεις, αναγωγές του περιεχόμενου της συλλογής, αλλά και ελεύθερου συνειδητού. Η σωματική κίνηση, μέσα και έξω από το σταθμό, μέσα και έξω από τον εκκλησιακό χώρο, τροφοδοτεί παράλληλα τη συνδιαλλαγή ανάμεσα στον εσωτερικό ψυχισμό και τον κοινωνικό χώρο. Κυριολεκτικά είναι Loud Box, όπως είναι και η ονομασία της πρωτοβουλίας μας μέχρι τώρα. Ο σταθμός έχει ήδη σχεδιαστεί και θα εγκατασταθεί στο επόμενο διάστημα στο Μουσείο Πενάκη Ελληνικού Πολιτισμού. Πρόκειται για ένα νέο ξεκίνημα. Ένα έργο που τα επόμενα χρόνια ελπίζουμε ότι θα παραμείνει σε εξέλιξη, ενσωματώνοντας περισσότερες θεματικές, επιλογές και εμπειρίες. Με το εγχείρημα αυτό φιλοδοξούμε να δώσουμε πρόσβαση στο μουσείο σε ένα νέο κοινό, να συμβάλλουμε στην ορατότητα των επισκεπτών που εντάσσονται στο φάσμα του πολιτισμού και ταυτόχρονα να εγκαινιάσουμε έναν άλλο τρόπο ισότιμης συνύπαρξης στους τόπους του πολιτισμού.